Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα NutriPorter. Σήμερα εξετάζουμε τακτικές για έξυπνα γεύματα στο πλαίσιο της διαλυματικής νηστείας. Με ρωτάτε αρκετοί άνθρωποι τι έτρωγα εγώ και έφτασα στο αποτέλεσμα που έφτασα, όχι μόνο σε επίπεδο βάρους, αλλά και στην εξαφάνιση του διαβήτη τύπου 2 και της χολυστερίνης και της φλεγμονής, η οποία βρίσκεται στο 0. Θα πρέπει να σας θυμίσω για μια ακόμα φορά ότι δεν είμαστε όλοι άνθρωποι το ίδιο. Δεν είναι σοφό να σας δώσω αναλυτικό πρόγραμμα με όλους τους συνδυασμούς και τα φαγητά που επέλεξα εγώ για να τρώω, γιατί ο μεταβολισμός του καθενός μας είναι διαφορετικός. Ακόμη και οι τροφές ξεχωριστά έχουν διαφορετικό αντίκτυπο πάνω μας. Για παράδειγμα, το ρύζι σε μένα πάντα έχει την τάση να αυξάνει τη γλυκόζη, οπότε δεν το τρώω συχνά. Οι πατάτες όχι ιδιαίτερα. Σε άλλους ανθρώπους συμβαίνει το αντίθετο. Η επιλογή τροφών και ποσοτήτων λοιπόν πρέπει να γίνει από τον καθένα ξεχωριστά, αφού μετρήσει πρώτα, ειδικά στο θέμα υδατανθράκων, ποιες τροφές θα διευκολύνουν το αποτέλεσμα, μετρώντας φυσικά γλυκόζη. Επιπρόσθετα, άλλοι οργανισμοί έχουν πολύ καλή απόδοση με το κρέας και άλλοι όχι. Έχει τεράστια σημασία να τρώτε από τις πραγματικές τροφές, από αυτές που έφτιαξε η φύση για εμάς και όχι οι βιομηχανίες, αυτές που θα σας κάνουν να νιώσετε καλύτερα, αυτές που νιώθετε ότι σας χορταίνουν περισσότερο, σας δίνουν καλή ενέργεια και διάθεση. Το κλειδί εδώ λοιπόν είναι στο τι θα αποχωριστούμε και όχι στο τι θα επιλέξουμε. Τα βασικά είναι να ξεχωρίσουμε τη ζάχαρη και την κρυφή ζάχαρη και να τη βγάλουμε από το πλάνο διατροφής. Διαβάζουμε προσεκτικά κάθε ετικέτα από τρόφιμα που χρησιμοποιούμε. Ακόμη και αυτά που μπορεί να μην πάει το μυαλό μας ότι έχουν κάτι περίεργο μέσα. Για παράδειγμα, ένα σκύβος που βάζουμε για έξτρα γεύση στο φαγητό. Υπάρχουν αρκετοί εκεί έξω που έχουν μέσα πλήθος χημικών ή λίπη από λάδια ακραίας χημικής επεξεργασίας. Μπορεί αυτό να σας φαίνεται υπερβολικό, γιατί θα σκεφτείτε ότι σε μια κατσαρόλα ένας κύβος που θα διαλυθεί θα έχει ελάχιστη ποσότητα στη μερίδα που θα φάτε, αλλά σκεφτείτε και το εξής. Τα περισσότερα χημικά που εγκρίνονται για χρήση σε τρόφιμα εγκρίνονται με τη λογική αθώος μέχρι αποδείξεως του αντιθέτου. Θα εμπιστευτείτε λοιπόν την υγεία σας σε αυτή τη λογική? Πάμε τώρα παρακάτω. Αρκετοί από εσάς μπερδεύεστε με τη μέτρηση μακροθρεπτικών. Η αλήθεια είναι ότι για έναν άνθρωπο κάτι τέτοιο είναι περίπλοκο και δύσκολο. Υπάρχουν σήμερα διατροφολόγοι που ασπάζονται πλήρως τη διαλυματική νηστεία και μπορείτε να επισκεφτείτε στην περιοχή σας κάποιον για να σας βάλει σε εξατομικευμένο πλαίσιο διαλυματικής. Αν υπάρχουν όμως λόγοι οικονομικοί που δεν επιτρέπουν κάτι τέτοιο ή αν είστε σε απομακρυσμένη περιοχή και είναι πρακτικά δύσκολο, έχετε επιλογές. Υπάρχουν και εφαρμογές όπως το Γιάζιο και άλλες που έχουν και τις ελληνικές συνταγές καταχωρημένες, αλλά και όλα τα τρόφιμα. Μπορείτε λοιπόν, βάζοντας την εφαρμογή στο κινητό σας, να αναζητάτε αναγεύμα ό,τι φάγατε και θα σας βγάλει πόση πρωτεΐνη, πόσο λίπος, πόσο υδατάνθρακα φάγατε. Για το μεγαλύτερο κόσμο που ίσως δυσκολεύεται με την τεχνολογία, μια άλλη μέθοδος είναι με αναζήτηση στην Google. Πιο απλά, γράψτε για παράδειγμα θρεπτική αξία αυγό. Θα σας βγάλει στα αποτελέσματα πόση πρωτεΐνη, πόσο λίπος και πόσες θερμίδες έχει ένα μέτριο αυγό. Έτσι προσθετικά μπορείτε μέσα στη μέρα σας να κάνετε τον υπολογισμό σας και να έχετε μια εικόνα με το πόσο λίπος, πόση πρωτεΐνη και πόσο υδατάνθρακα φάγατε. Θυμηθείτε ότι κάποια τρόφιμα όπως το αυγό μπορούν μεν να χρησιμοποιηθούν συχνά ή και καθημερινά, στο πρωινό μας για παράδειγμα, αλλά γενικότερα δεν πρέπει να τρώμε ακριβώς τα ίδια πράγματα για πολύ καιρό. Θα πρέπει να δίνουμε στον οργανισμό μας πλήθος βιταμινών, θρεπτικών συστατικών, αντιοξιδωτικών, φυτικών ινών και αυτό μπορεί να γίνει μόνο με ποικιλία και προϊόντα εποχής. Αφού λοιπόν έχουμε βρει τον τρόπο που μας βολεύει για να μετράμε, κάνουμε και το πρόγραμμά μας με το τι θα τρώμε για γεύματα. Μερικά παραδείγματα από μένα τώρα. Κύριο γεύμα, τρώω συνήθως σπιτικά παραδοσιακά φαγητά. Αυτά που τρώγαν και οι προγονείς μας, όπως φασολάδα, φακές, ρεβίθια, μπριάμ, τα λεγόμενα λαδερά. Από εκεί και πέρα επίσης τρώω αρακά, φασολάκια, πράσινα, ακόμα και κουκιά και φάβα. Δεν έχω αλλεργίες προσωπικά. Πιο αραιά, όπως σας έχω πει, τρώω κόκκινο κρέας και κοτόπουλο. Ψάρι τρώω σχεδόν κάθε εβδομάδα. Με κάθε κύριο γεύμα συνοδεύω και μια τεράστια σαλάτα με όλα αυτά που έχουμε ξαναπεί. Ψωμί φτιάχνω δικό μου συνήθως, το οποίο γίνεται εύκολα και χρησιμοποιώ ένα ψωμάκι ατομικό την ημέρα. Για το ψωμί λοιπόν βάζω αλεύρι λιναρόσπορου, αλεύρι φαγόπυρου, αλεύρι από κεχρή, όλα στην ίδια ποσότητα και σε μικρότερη ποσότητα συμπληρώνω αλεύρι ζέας.
νερό, λίγο αλάτι, από ένα κουταλάκι ξύδι και ελαιόλαδο και βάζω βιολογική μαγιά. Κάνω τη ζύμη σε 5-10 λεπτά και το αφήνω έχοντας ρίξει και τη μαγιά να σταθεί για 1 ώρα. Στη συνέχεια το πλάθω σε ατομικά ψωμάκια και το ψήνω. Αν το ψήσετε ολόκληρο, σαν καρβέλι, θα γίνει λίγο υγρό, ενώ σε μικρά ψωμάκια γίνεται πιο στεγνό. Φτιάχνω συνήθως 6 με 7 ψωμάκια για όλη την εβδομάδα και μετά την τρίτη μέρα το βάζω στο ψυγείο για να μην χαλάσει. Για κάποιον που τρώει και κρέας πιο συχνά, το κύριο γεύμα μπορεί να είναι και αρκετά πιο εύκολο. Ένα πιάτο που μου αρέσει ιδιαίτερο στο χειμώνα είναι η παραδοσιακή λαχανιά που κάναν οι παλιοί μαχαιρινό κρέας, με τη διαφορά ότι εγώ, επειδή αποφεύγω το πολύ κρέας, το κάνω με κομμάτια βιολογικής σόγιας. Αυτό που απέφευγα και έτρωγα σπάνια είναι τα ζυμαρικά και τα βαριά περίπλοκα φαγητά, όπως τηγανιτά, κρέας μαζί με πατάτες και άλλα τέτοια, που και τρώω και γεμιστά το καλοκαίρι. Γενικότερα δηλαδή τα φαγητά που έχει η παραδοσιακή κουζίνα μας. Προσοχή όμως και εδώ, αν ο χρόνος σας είναι ελάχιστος για μαγειρική και αποφασίσετε να παίρνετε τέτοια φαγητά από έξω, θα πρέπει να επιβεβαιώσετε ότι τα φαγητά αυτά έχουν φτιαχτεί με παρθένο ελαιόλαδο και όχι με χημικά επεξεργασμένα έλαια. Μια άλλη λύση, αν ο χρόνος σας είναι ελάχιστος, είναι η κατάψυξη. Μπορείτε να κάνετε μεγάλη ποσότητα όταν έχετε χρόνο από τα φαγητά αυτά, να φάτε για 2 μέρες και το υπόλοιπο στην κατάψυξη για χρήση σε άλλες μέρες και έτσι σχηματίζετε και ποικιλία στη διατροφή. Κάπου εδώ ολοκληρώσαμε, σας περιμένω και στα άλλα social, Instagram, Facebook και TikTok. Το NutriPorter είναι παντού και εκεί έχουμε χρήσιμο υλικό με μικρά tips σε πιο σύντομα βίντεο, ενώ μην ξεχνάτε και την εγγραφή σας στο κανάλι μας εδώ στο YouTube για να μην χάνετε κανένα επεισόδιο. Τα λέμε σύντομα.